Όχι, βλέπω ταινία. Αφού κοιμάσαι, βρε Χάρη. Τώρα στις διαφημίσεις. How could I have been so foolish? I can never trust you again. How do I know I can trust you? I'm giving you exactly what you wanted. Taking you to my home. We head east. Come on. Σ' αρέσει, μωρό μου? Έτσι, έτσι. Ναι, ναι. Κάνε μου. Ναι, αγάπη μου, τι θες. Τι είναι αυτό, ρε? Για το καλό σου είναι, Χάρη μου. Πας καλά, ρε, εσύ, που βάζεις σαπούνι στον ύπνο μου. Και πού να τις βάλω, πρε Χάρη μου, στον καφέ. Πω βρωμοκοπάει αυτό το πράγμα. Πω θα με βάλεις να κάνω μπάνιο νυχτιάτικα. Ρε αγάπη μου, μιας και τη βάλαμε, άστη. Δεν θέλω! Θέλω να με αφήσεις εσύ, εγώ το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα. Δεν έχω καράφλα, ρε Βάσο. Κι άμα κάνω καράφλα, τι να κάνουμε. Αυτά έχει η ζωή. Κι αν αυτή η σχέση δεν αντέχει λίγο καράφλα, να χωρίσουμε, Βάσο. Ακούς, να χωρίσουμε. Δεν έχω καράφλα, ρε παιδί μου. Φυσικά και να χωρίσουμε, κύριε Χάρη, να χωρίσουμε. Να δω που θα βρεις γκόμενα της Φαλακρός, που θα είσαι. Δεν είμαι Φαλακρός. Άρνηση. Και σκοτίστηκαν, κύριο Φαλακρός. Τιμός. Κι αν θες να ξέρεις, και ο Κρούς Πύλης Φαλακρός είναι. Αποδοχή.